hostel, όπως το λένε εδώ πέρα. Βρέχει. Βρέχει πάρα πολύ. Ναι, βρέχει πάρα πολύ. Βρέχει καταρακτώδως. Αυτή τη στιγμή έχει θολώσει ο ουρανός, έχει γεμίσει σύννεφα και βροχή. Καλησπέρα σε όλους. Παρεμπιπτόντως βρισκόμαστε κολό που είναι 5 και 20. Φαντάζομαι για όσους βρίσκονται στην Ελλάδα ότι είναι μετά τα μεσάνυχτα ήδη. Έχουμε 7 ώρες διαφορά. Πλέον. Ναι, πριν ήταν 6 ώρες, πλέον. Πριν ήταν 8 ώρες, πλέον η διαφορά μας είναι 7 ώρες. Εδώ είναι 7 ώρες νωρίτερα, 7 ώρες πριν την Ελλάδα βρισκόμαστε. Δηλαδή, ακόμη εδώ δεν έχει νυχτώσει. Για την ακρίβεια, ακόμα εδώ είναι Παρασκευή σήμερα, ενώ στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι Σάββατο ήδη επισήμως. Άρα παρτάρει ο κόσμος, έτσι. Όσοι είναι εδώ πέρα σίγουρα παρτάρουν λίγο, γιατί. Facebook party, Instagram, έτσι, YouTube. γιατί δεν μπορεί τέτοια ώρα μετά τα μεσάνυχτα. Χαιρετούμε μάλλον στους αδέρφια μας στην Κύπρο. Ιωάννα, όπα! Συγγνώμη, είχα στερεώσει το κινητό πάνω σε ένα ποτήρι και το ρίξα λίγο. Είμαστε σε 3 πλατφόρμες. Αυτό το κινητό είναι στο Instagram, αυτό το κινητό είναι στο Facebook και ο υπολογιστής είναι στο YouTube, όπου ακόμα δεν έχουν μπει οι φίλοι μας από το YouTube. Δεν είναι τόσο νυχτοπούλια μάλλον το YouTube. Θα έλεγα ότι μάλλον το TikTok είναι πιο πολύ νυχτοπούλια. Γενικά μιλώντας. Το TikTok δεν το κάνουμε τώρα. Αλλά δεν μπαίνουμε live στο TikTok, γιατί έχουμε θέμα με την 4η συσκευή μας αυτή τη στιγμή. Δεν πατιέται το κουμπί, τέλος πάντων, για να μπορέσουμε να ανάψουμε το κινητό. Εμείς την έχουμε καταβρει εδώ σε αυτό το Puerto Alto. Την έχουμε καταβρει. Ναι. Είναι hostel βέβαια, αλλά είναι και ξενοδοχείο. Βασικά έχει δωμάτια που είναι ιδιωτικά και έχει και bunk beds, κουκέτες. Δηλαδή μπορείς να νοικιάσεις την κουκέτα σου σαν hostel, αλλά μπορείς να το δεις και σαν ξενοδοχείο, άρα σαν hotel. Είναι hostel, σίγουρα είναι hostel, απλώς υπάρχουν και ιδιωτικά δωμάτια. Ένα από αυτά είναι το δικό μας, το οποίο είναι εντελώς ανοιχτό. Δηλαδή, κατά μία έννοια, τώρα, ας πούμε, άμα κάτσουμε εκεί πέρα, θα δούμε τη βροχή κανονικά μπροστά μας σαν σινεμά. Είναι ορθά ανοιχτό, ένα παράθυρο στη φύση. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ ωραίο hostel. Μας είπαν ότι το έχει ανοίξει ένας άνθρωπος από τη Γερμανία, ο οποίος περνάει το μισό χρόνο στη Γερμανία, μισό χρόνο εδώ πέρα που βρισκόμαστε κι εμείς. Και συμπτωματικά έρχεται σήμερα. Συμπτωματικά έφτασε σήμερα, ναι, δεν τον έχουμε γνωρίσει ακόμη. Μας είπαν ότι ήθελε να το κάνει σπίτι του αρχικά, θα μένανε εδώ με φίλους και στη συνέχεια, από ό,τι φαίνεται, το μετέτρεψε σε hostel. Πιθανώς για να έχει παρέα, να κάνει πάρτι μαζί με τον κόσμο, να συντηρείται και τα έξοδα, τέλος πάντων, να μπορούν αυτά τα έσοδα των ανθρώπων που έρχονται εδώ και μένουν. Όπως εμείς, για παράδειγμα, αυτά τα χρήματα να γίνονται μετά στη συνέχεια χρήματα για επισκευές και τέτοια πράγματα εδώ πέρα. Οπότε, ανυπομονώ να γνωρίσουμε και τον άνθρωπο, να του ρωτήσουμε 5 πράγματα για το hostel που υπάρχει εδώ για 7 χρόνια. Εδώ να απαντήσουμε όμως και σε καμιά. Πού είσαι, λέει ο Μοχάμεντ. Μοχάμεντ, βρισκόμαστε στην Κολομβία, συγκεκριμένα σε ένα μέρος που ονομάζεται Μπουριτάκα. Εδώ μας χαιρετάει και ο Τζιοβάνι που λέει από την Κρήτη, μας χαιρετάει. Έχουμε μείνει στο σπίτι του φίλου του Κυριάκου στα Χανιά. Και αν έρθουμε ξανά, θα ήθελε να κάνουμε μαζί προπόνηση. Θα χαρούμε πολύ, Τζιοβάνι. Άνετα καλλισθενική, λέει, μαζί με σένα και με πολύ αγάπη. Ναι, φυσικά. Και του Κωνσταντίνου. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ η προπόνηση με βάρη, αλλά και η καλλισθενική δεν με χαλάει, δεν έχω κάποιο πρόβλημα με την καλλισθενική. Λοιπόν, εδώ κάποιος θέλει να δώσουμε τη γνώμη μας για το Πασόκ. Δεν έχουμε κάποια γνώμη για τα κόμματα, γενικά, να σου πω την αλήθεια, Δημήτρη, δηλαδή για κάποιο συγκεκριμένο, αν θες. Αλλά είμαστε εκτός λίγο της. Δηλαδή, εγώ να σου πω την προσωπική μου άποψη. Θεωρώ ότι όλα είναι ένα καλωστημένο παιχνίδι για να μαλώνουμε μεταξύ μας. Ναι, κάπως έτσι. Και να νομίζουμε ότι αυτοί είναι σε διαφορετικές μεριές. Και Διέρη και Βασίλευε, βασικά. Διέρη και Βασίλευε, συμφωνώ απολύτως. Συμφωνώ και επαυξάνω με την νίκη, γιατί όντως δεν πιστεύω ότι κάποιο συγκεκριμένο κόμμα έχει κάνει κάτι ιδιαίτερα πιο καλά ή ιδιαίτερα πιο κακά από τα υπόλοιπα. Και η πολιτική, ας πούμε, η άποψή μου ποια είναι. Ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχει πολιτική. Εμείς έπρεπε να είμαστε στη πολιτική μας. Γιατί η δημοκρατία είναι αυτό που έχουμε. Να μην το τραβήξουμε πολύ. Αυτό είναι τελευταίο. Ας βελτιώσουμε τους εαυτούς μας. Και τώρα η πολιτική και όλα αυτά. Αυτό είναι μια συζήτηση που δεν θα τελειώσει ποτέ. Οπότε δεν μπαίνουμε πάρα πολύ σε αυτή τη συζήτηση. Αλλά δεν έχουμε κάποια συγκεκριμένη γνώμη για κάποιο κόμμα, Δημήτρη. Για κάποιο συγκεκριμένο κόμμα. Αν και έχουμε μια γνώμη, αν θέλεις, φόλη στη συνολική εικόνα για τα κόμματα και για την πολιτική. Και δεν μας αρέσει αυτή η ιστορία. Λοιπόν, μας χαιρετάει ο Άγγελος από Κέρκυρα. Γεια σου, Άγγελε. Η Ιωάννα μας λέει να συνεχίσουμε να τους ταξιδεύουμε. Θα χαρούμε πολύ, Ιωάννα. Θα το κάνουμε. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε. Δεν έχουμε πάρει φόρα. Έχουμε και Ολλανδία εδώ στα σχόλια. Πώς το λένε, τι λένε, παιδιά, στην Ολλανδία. Λένε άλλο. Alles goed en fijne avond. Τα βασικά Ολλανδικά που ξέρουμε. Ik nog niet goed Nederlands praten. Alsjeblieft. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Σας ζηλεύω. Μπράβο από Θεσσαλονίκη. Μας στέλνει ευχές από Θεσσαλονίκη η συμπατριώτη. Χαιρετίσματα, παιδιά. Ο συμπατριώτης. Γεια σας, παιδιά.
στη Σαλονικάρα. Να πούμε ότι εδώ στο hostel υπάρχουν 3 Γάλλοι. Ήταν 3 Άγγλοι που φύγανε, νομίζω, και γυρίσανε, αλλά μετά φύγανε. Αυστραλοί. Ένας Αυστραλός. Είχα την εντύπωση ότι αυτή η παρεούλα που έφυγε σήμερα ήταν Αυστραλοί. Υπήρχαν Αυστραλοί. Δεν τους μιλήσανε. Υπάρχουν Γάλλοι, αυτή τη στιγμή 2-3 Γάλλοι. Υπήρχε ένας Αυστραλός, Αυστραλο-Ολλανδό, δεν ξέρω κι εγώ πώς να το περιγράψω, που ήρθε τις προάλλες να δουλέψει, αλλά δεν μένει εδώ. Ήταν ένας άλλος Κολομβιανός, αλλά γενικά δεν έχουμε δει και πολύ κόσμο. Είναι χαμηλή σεζόν. Θέλω να πω ότι είμαστε στη χαμηλή σεζόν και μας είπαν ότι το Δεκέμβριο, κάπου εκεί Ιανουάριο, θα είναι full. Δηλαδή θα έχει γύρω στα 60 άτομα. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς θα είναι το μέρος με 60 άτομα. Ήδη τέλη Νοεμβρίου μας λένε ότι θα είναι γεμάτο το hostel, θα γίνεται χαμός. Να απαντήσω τώρα και μια ερώτηση που είναι κάπως σχετική, θα έλεγα. Ο Άντριου εδώ στο Instagram ρωτάει αν είναι οικονομικά βιώσιμη η ζωή μας για έναν απλό μισθωτό άνθρωπο που δουλεύει remote, π.χ. 1.500 με 2.000 ευρώ το μήνα. Να σου πω ότι με 1.500 με 2.000 ευρώ το μήνα, αν έρθεις στην Κολομβία, είσαι άρχοντας. Απαιτείται να βγάζεις πάνω από $700 το μήνα, τουλάχιστον την τελευταία φορά που το είχα δει, δεν ξέρω αν το έχουν αλλάξει, για να βγάλεις Digital Nomad Visa και μπορείς να έρθεις εδώ και να εξερευνήσεις την Κολομβία, να μένεις εδώ, να κάνεις ό,τι θέλεις εδώ πέρα. Άλλη μια οικονομική χώρα εδώ στη Λατινική, στη Νότια Αμερική, που αυτά τα χρήματα σου φτάνουν πολύ άνετα, είναι η Παραγουάη. Αλλά για να είμαι ειλικρινής, με αυτά τα χρήματα, στη συντριπτική πλειοψηφία των χωρών που γνωρίζουμε εδώ, που έχουμε ακούσει, αν θέλεις, και δεν έχουμε επισκεφτεί ακόμη στη Λατινική Αμερική, είσαι πάρα πολύ άνετος με 1.500-2.000 ευρώ το μήνα. Δηλαδή, ήδη με τα 1.000-1.200 αρχίζει και γίνεται αρκετά άνετη κατάσταση. Αν είσαι κάτω από 1.000, πιθανώς να έχεις κάποια θεματάκια όσον αφορά το ενοίκιο και αυτά, να πρέπει να μένεις λίγο παραπάνω σε ένα μέρος, να μένεις λίγο μακριά από το κέντρο, λιγότερες περιοχές. Αν θέλεις. Πάντως, ναι, και με 100 ευρώ μπορείς να βρεις, άμα θες να μείνεις πιο μόνιμο. Ναι, ακριβώς. Για παράδειγμα, βρισκόμασταν στην Καρταχένα τις προάλλες και μας είπε μια κοπέλα που ζει εκεί πέρα, εγώ λέει νοικιάζω δίπλα στο λεωφορείο, στον τερματικό σταθμό εκεί πέρα στην Καρταχένα, και λέει πληρώνω 100 ευρώ το μήνα ενίκιο για αυτό το στούντιο. Τώρα είναι ένα στούντιο στο οποίο θα πρέπει να πάρεις Uber ή λεωφορείο ή κάτι τέτοιο για να φτάσει στην παραλία σε 20 με 30 λεπτά. Η γειτονιά θα είναι μόνο ντόπιοι, δεν θα είναι ένα τουριστικό μέρος κλπ. Αλλά όχι επικίνδυνη. Αλλά όχι απαραίτητα επικίνδυνο ή κάτι τέτοιο. Απλώς εκεί είναι για μόνιμο συμβόλαιο. Αν ήθελες δηλαδή εσύ να πεταχτείς ανά εβδομάδα να αλλάζεις κλπ., θα ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Εμάς ο μέσος όρος μας μέχρι τώρα μας έχει βγει 25 ευρώ το μήνα. Συγγνώμη, τη μέρα, 25 ευρώ τη μέρα, που βγαίνει περίπου 750 ευρώ το μήνα για τη διαμονή συγκεκριμένα. Αυτό όμως γιατί συμβαίνει, γιατί πολλοί μας ρωτάνε πώς γίνεται αυτό, ρε παιδιά, αφού πάντα οι διαμονές είναι πιο ψηλή από αυτή τη τιμή στα τελευταία σπίτια. Ναι. Αυτό γίνεται γιατί παίρνουμε τις τιμές όλων των διαμονών, τις προσθέτουμε και τις διαιρούμε τον αριθμό των διαμονών. Ναι. Γιατί μπορεί πολλές φορές να μείναμε τζάμπα κάπου. Και άρα διαιρείται εκείνη τη μέρα δια 0. Σωστό, ναι. Να πούμε, ίσως θα πρέπει να κάνουμε και ένα στατιστικό να βγάλουμε όλες τις μέρες που έχουμε μείνει. Γιατί τελείως είναι πιο πάνω η διαμονή, δεν είναι 25 τη μέρα. Ναι, πιθανώς να είναι γύρω στα 30, ένα πιο ρεαλιστικό νούμερο. Αλλά να πούμε ότι τον πρώτο καιρό, ας πούμε, τον πρώτο χρόνο, 1,5 χρόνο κλπ., μέναμε σε πάρα πολύ οικονομικές διαμονές. Γιατί είχαμε πιο αυστηρό budget, προσέχαμε λίγο παραπάνω κλπ. Θυμάσαι στο κοτέτσι. Μείναμε σε κάτι σπίτια που ήταν σαν κοτέτσια. Όχι, ήταν σαν κοτέτσια. Ένα έμενε ακριβώς, ναι. Κάποιος στο Περού, μέναμε στην πρωτεύουσα. Πράσινη τύχη. Πρωτεύουσα. Λίμα. Μπράβο. Και είχε πράσινους τείχους, ή ροζ, δεν θυμάμαι. Κάτι... Πολύ μπανάλ, ρε παιδί. Κάτι παπλώματα και έχει ο Κωνσταντίνος ένα καινούργιο μαθητή και το παίζει τώρα σοβαρός. Και εγώ με ήμουν εξκαρδιστό στα γέλια. Ναι, και από το παράθυρο ακουγόντουσαν οι κότες. Κάποιος στην ταράτσα είχε γεμίσει οι κότες. Το έκανε κοτέτσι, ρε φίλε. Πραγματικά. Τέλος πάντων, πολλές διαμονές μας. Τον πρώτο. Το ρίχνει για τα καλά τώρα. Εδώ πίσω, για όσους μπορούν να δουν Instagram και Facebook, γιατί στο YouTube δεν μπορούν να δουν, θα πρέπει να γυρίσουμε το λάπτοπ σε λίγο. Δείτε εδώ τι γίνεται, παιδιά. Άνοιξαν οι ουρανοί. Είναι η λεγόμενη χαμηλή σεζόν, γιατί πολλοί αποφεύγουν την βροχή. Είναι η περίοδος που γενικότερα βρέχει αρκετά κάθε μέρα, αλλά το πρωί ξεκινάει με ήλιο κανονικά. Ήμασταν εδώ στην πισίνα νωρίτερα, καθόμασταν, τρώγαμε πρωινό, χαλαρώσαμε. Και τώρα είναι 5,5 ώρα το απόγευμα και άρχισε να βρέχει. Μέχρι τώρα δεν έβρεξε τίποτα, ήταν OK. Τώρα μπορεί να βρέξει 1-2 ώρες. Η φύση εδώ μεταξύ από αυτό συντηρείται. Έτσι, άμα δεν βρέξει, πού θα πάει η κατάσταση. Εχθές είδα μια μαϊμού. Είδαμε μια μαϊμού ακριβώς απέναντί μας. Αξιώνεται και να είσαι στην τουαλέτα και να κοιτάς απέναντι το κλαδί και να βλέπεις μια μαϊμού μεγάλη να ξεσκαρπαλώνει. Τέλειο. Παιδιά, να κλείσω όμως και αυτό το θέμα. 1.500 με 2.000 είσαι άρχοντας. Δοκίμασε και επιδίωξε να ξεκινήσεις από χώρες όπου είναι λίγο πιο έτσι, προσιτά με τα έξοδα και αυτά, όπως είναι η Κολομβία, όπως είναι η βορειοανατολική Βραζιλία. Σου φέρω τώρα η Ρίο Ντε Τζανέιρο και τέτοια μέρη που είναι πιο τουριστικά και μπορεί να τα σκάσεις ένα κλικ παραπάνω.
Και να αποφύγει σίγουρα την Ουρουγουάη και την Παραγουάη, που αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ ακριβές. Αν μιλάμε για Λατινική Αμερική, δηλαδή, σου έδωσα μια εικόνα. Και μιλάμε για Ασία. Έχουμε ακούσει. Αν μιλάμε για Ασία, έχουμε ακούσει πολύ καλά λόγια για Βιετνάμ. Έχουμε ακούσει καλά λόγια για Βιετνάμ. Όσον αφορά τα έξοδα, έχουμε ακούσει καλά λόγια για Ινδονησία, Ταϊλάνδη, αλλά δεν ξέρουμε καθόλου αυτή τη μεριά, γιατί έχουμε περιορισμούς όσον αφορά τα ωράρια και τη δουλειά μας κλπ. Και αποφεύγουμε να βρισκόμαστε ανατολικά από την Αγγλία. Επιδιώκουμε Σεπτέμβρη με Ιούνιο, ας πούμε, με Μάιο να είμαστε 3 με 6 time zones δυτικά της Αγγλίας. Αυτά, ελπίζω να σε κάλυψα, το τράβηξα λίγο και προχωράω να δω αν υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις εδώ στο Instagram και είμαι σίγουρος ότι στο Facebook υπάρχουν αμέτρητες. Εγώ θα πω τώρα εδώ κάποια μηνύματα εδώ από τα παιδιά. Ναι. Χαιρετισμούς από Αγγλία, λέει ο Παναγιώτης. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου Παναγιώτη. Κάνετε τον όρο πολλών μας πραγματικότητα. Πινελόπη, muchas gracias. Και εμείς χαιρόμαστε πολύ που το ζούμε και το μοιραζόμαστε. Νομίζω ότι πλέον μας έχει γίνει απαραίτητο εμάς όλο αυτό και δεν ξέρω αν μπορούμε να σταματήσουμε. Να πούμε ότι υπάρχουν και δύο άνθρωποι που μας παρακολουθούν στο YouTube αυτή τη στιγμή. Μπράβο, παιδιά! Γεια σας, παιδιά! Είστε οι δύο και μοναδικοί! Ναι, γεια σας! Subscribe, έτσι. Αν θέλετε, πείτε μας και από πού είστε, παιδιά, να ξέρουμε από πού μας βλέπετε. Η Ρουμπίνη λέει γεια σας, παιδιά, από Καλαμάτα. Καλά. Έχουμε και Αγγλία, είδα Αγγλία, Σκωτία. Και η Ερκύρα, λέει η Αλεξάνδρα. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Η Γιώτα μας ρώτησε σχετικά με τη διαμονή. Αυτά είναι και οι δύο μαζί η διαμονή μας. Δηλαδή, ο μέσος όρος της διαμονής μας ήταν μέχρι τώρα 25 ευρώ την ημέρα. Μέσα σε αυτό να βάλουμε όμως ότι έχουν υπάρξει και κάποιοι μήνες που τους βάζουμε ως 0. Οπότε αυτό ρίχνει το μέσο όρο μας, γιατί έχουμε μείνει για παράδειγμα στα πατρικά μας, σε φίλους μας. Εντάξει, δεν είναι και τόσο πολύ, αλλά ας πούμε από τις τελευταίες 1100 νύχτες. Μπορεί οι 200 να ήταν. Τα έχουμε όλα σημειωμένα. Και τώρα είναι θα όλα κάνουμε αναλυτικά, μετά ναι. το live. Έχουμε σκοπό να κάνουμε λίγο τα έξοδα, τις διαμονές, να τα οργανώσουμε. Τα οργανώνουμε λίγο τα κοιτάμε. χρόνο νομίζω αυτές τις μέρες. Ναι, ακριβώς. Αλλά ναι, το budget αυτό. Γιώτα, αν θέλεις να σου πω κάτι πιο. Και για να κολλήσει με την προηγούμενη ερώτηση που λέγαμε αν είναι βιώσιμο με 1.200-1.500. Εμάς, τα προσωπικά μας έξοδα στα ταξίδια αυτά που κάνουμε τις τελευταίες, δεν ξέρω, 1.100 νύχτες, γιατί τόσο βγήκε από το Excel τις προάλλες, εμείς έχουμε πληρώσει κατά μέσο όρο μαζί 2.300 ευρώ το μήνα, δηλαδή 1.150 το άτομο, αλλάζοντας τοποθεσία ανά 4 μέρες. Για την ακρίβεια ανέβηκε λίγο, το είδα χθες, είναι 4,8 μέρες, δηλαδή πλέον θεωρητικά αλλάζουμε ανά 5 μέρες περίπου. Εν τω μεταξύ, νομίζω ότι δεν ξέρω αν ακόμα στο τα έξοδα, γιατί είχαμε κάνει πριν από 2 χρόνια ή 1 χρόνο. Δηλαδή θέλουμε να τα ξανακάνουμε τώρα. Ναι. Αυτά είναι τον πρώτο καιρό τα έξοδα. Ναι. Τώρα θα τα θα τα κάνουμε, θα κάνουμε μια καλύτερη ανακοίνωση. Ναι. Τα σπίτια είναι λιγότερα από όσο νομίζαμε. Τα σπίτια είναι 230. Γιατί νομίζαμε ότι ήταν γύρω στα 280. Ναι, νομίζω κάποια φάση μπερδευτήκαμε. Ναι. Δηλαδή σε 1.100 κάτι μέρες έχουμε αλλάξει περίπου 230 σπίτια. Αν θες, κάνε 230 σπίτια επί 4,8 μέρες, που είναι ο νέος μέσος όρος, έχει αλλάξει 1.104 συνέχεια. Από τότε που ξεκινήσαμε να είμαστε νομάδες, τον Ιούλιο του 2022. Νεάπολη, έχουμε Χανιά, Κρήτη ξανά, πολλοί κόσμος εκεί. Γεια σας Κύπρο, από την Κύπρο που έχετε ωραίο καιρό. Ο Πάνος από Αθήνα επίσης, Travelaholic Traveler, γεια σου Πάνο. Travelaholic Traveler, μ' αρέσει το όνομα. Κάτι μου λέει ότι είναι δικός μας. Κάποιος μας χαιρετάει από την Αργεντινή. Καλησπέρα. Todo bien en Argentina. ¿Cómo andás? Μου έχετε γίνει απαραίτητη, λέει η Χρύσα. Χαίρομαι που σας βλέπω και ταξιδεύω μαζί σας. Έχετε μια αθωότητα που λείπει στις μέρες μας και απολαμβάνετε τα πιο απλά πράγματα. Σας στέλνω την αγάπη μου. Ευχαριστώ πολύ, Χρύσα. Εμείς καμιά φορά κοιτάμε κάτι απλό και μας λένε ότι δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Τι κοιτάτε, τι σας αρέσει? Μα δεν είναι όμορφο αυτό. Τι βλέπετε εκεί, σκουπίδια? Λόφους, δάση. Ναι, πραγματικά. Είναι από ό,τι θέλουμε να τη βρούμε. Η Νίκη σε κάποια φάση ήμασταν σε μια φαβέλα στο Ρίο και τραβούσε βίντεο. Και έτσι όπως το βίντεο κοιτούσε στο βάθος την φύση, τα βουνά και έλεγε τι ωραία θέα. Κάτω-κάτω στο βίντεο υπήρχε ένας κάδος, οι χωματεροί τους, ας πούμε, κάπως έτσι το έχουν αυτοί. Έχουν ένα μεγάλο κάδο και πετάνε όλα τα σκουπίδια τους εκεί και γίνεται κάτι σαν βουνό. Και περνάει ένα μεγάλο φορτηγό κάθε μέρα, ένα απορριμματοφόρο και τα μαζεύει, τέλος πάντων, κάνει την αποκομιδή. Και η Νίκη κοιτούσε στο βάθος και έλεγε αχ, τι ωραία θέα, πανέμορφο. Και αρχίσαν να τις γράφουν σχόλια από κάτω. Πού την είδες την ωραία θέα, ρε? Σκουπιδαριό, βρωμιά, δυσοειδία, αηδία.
Και λέω, κοίτα να δεις ρε παιδί μου, κοιτάμε στο ίδιο μέρος, αλλά βλέπουμε άλλα πράγματα. Εμείς κοιτάμε και βλέπουμε την θέα πάνω, την όμορφη θέα, και ο άλλος εστιάζει στα σκουπίδια κάτω, στη βρωμιά. Και στα σκουπίδια μπορώ να βρω όμορφιά. Ναι, τα δεν χρώματα, τα σχήματα, οι Ναι. αντιθέσεις. Μέσα από το σκουπίδι γεννιέται η ζωή ξανά από την αρχή. Ναι. Ο κύκλος της φύσης. Να το πούμε αυτό, γιατί τις προάλλες είχαμε προβληματιστεί σχετικά με ένα νοητικό σχήμα ανάμεσα στην μέλισσα και τη μύγα. Και το συζητούσαμε εκτενώς, το ψάξαμε λίγο παραπάνω και κάπως είχαμε σκεφτεί γιατί ρε παιδί μου η μύγα έτσι, έχει αυτή την κακή χρειά αρρώστια, προκαλεί ασθένειες, Όχι, γιατί πάει στα περιτώματα, πάει κλπ. Και εν τέλει, από ό,τι φαίνεται, είναι ένα πολύ σημαντικό έντομο για την τροφική αλυσίδα. Δηλαδή, από ό,τι φαίνεται, η μύγα είναι ένας συνδετικός κρίκος που αν δεν υπήρχε εκεί θα υπήρχε σοβαρό πρόβλημα. Μεταβολίζει κάποια στοιχεία, τα μετατρέπει σε άλλα. Δεν είναι άμα είναι χρήσιμο για μας. Γεννήθηκε. Δηλαδή, τρώει νεκρή. Συγγνώμη, σεβόμαστε μόνο όποιον μας είναι χρήσιμος. Αυτό δεν είναι σωστό. Δηλαδή, όποιος δεν μας είναι χρήσιμος, λέμε ας πεθάνει και είναι κακός. Επειδή γεννήθηκε έτσι. Σε κάθε περίπτωση, το θέμα είναι ότι είναι πώς θα το κοιτάξεις. Ωραία, δηλαδή εκεί που κάποιος βλέπει θάνατο και βρωμιά, μπορεί ο άλλος να βλέπει ότι καθαρίζει κάτι ή ότι γεννιέται κάτι. Γιατί μέσα από τον θάνατο έρχεται και η ζωή. Και η ζωή φυσικά θα οδηγήσει σε θάνατο. Δηλαδή το θέμα είναι πού εστιάζουμε. Άμα βλέπουμε μια εικόνα η οποία είναι γεμάτη όμορφα πράγματα, αλλά εμείς βρίσκουμε αυτό τον κόκο για να πούμε. Εδώ, αυτό δείχνει ξεκάθαρα ότι ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα είναι ο τρόπος ο οποίος καθορίζει την πραγματικότητα για μας. Άμα το βλέπεις αλλιώς, η αλήθεια αλλάζει. Η αλήθεια δεν είναι τόσο περιορισμένη. Ούτε καλό και δεν υπάρχει. Ωραία, αλλά να γυρίσουμε και στους ανθρώπους που μας γράφουν. Τέλειο. Συγχαρητήρια, παιδιά, παρακολουθώ συχνά τις περιπέτειές σας. Μαθαίνω πολλά από εσάς για μέρη που ίσως ποτέ δεν καταφέρουμε να δούμε. Συνεχίστε δυναμικά και κρατήστε και εμάς ακτή σας. Γεια σου, ρε Στέλιο. Πολύ θετική ενέργεια, παιδιά. Μας χαιρετάει κάποιος από Μελβούρνη. Τι ώρα είναι? Hello, 67 Pap 67. Τα ξαδέρφια μου. Δεν ξέρω. Καλημέρα από Μελβούρνη, λέει. Λογικά, we assume it's in the morning. In Melbourne, let's check it out. Time in Melbourne. Και εμείς. Right. Melbourne. Για να δούμε τι ώρα είναι στην Μελβούρνη, παιδιά. Φαντάζομαι ότι είναι άνθρωποι από την ελληνική κοινότητα εκεί που μας παρακολουθούν. Είναι 9:36 το πρωί, δηλαδή 10 παρά 25 το πρωί. Σάββατο. Κοίτα να δεις, ναι, είναι Σάββατο. Εδώ είναι. Πολύ μπροστά είναι αυτό. Ναι, είναι πολύ μπροστά η Αυστραλία. Κάποιοι μας χαιρετάνε από Παναμά. Ο Χρήστος. Γεια σου, ρε Χρήστο, στο YouTube. 5 άτομα πλέον στο YouTube. Έχουμε κάνει τερλή εξέλιξη, μιλάμε. Γεια σας, παιδιά. Μόνο ομορφιά εκπέμπεται, μας λέει ο Χρήστος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρήστο. Muchísimas gracias. Να ξέρεις ότι ήταν στα σχέδιά μας, το σκεφτόμασταν να έρθουμε Παναμά φέτος για μια εβδομάδα. Κοιτούσαμε κάτι με πτήσεις, γιατί θα πάμε μετά από την Κολομβία, Άγιο Δομήνικο και Πουέρτο Ρίκο. Και μετά για να πάμε Βραζιλία, βόλευε να πάμε μέσω Παναμά ή μέσω Μαϊάμι. Και τελικά αποφασίσαμε να πάμε Μαϊάμι, ενώ έχουμε ξαναπάει στο παρελθόν, γιατί σκεφτήκαμε ότι θα έρθουμε Παναμά ούτως ή άλλως να κάτσουμε να εξερευνήσουμε. Οπότε τώρα να ερχόμαστε και να φεύγουμε, άστο, θα έρθουμε όταν έρθουμε να εξερευνήσουμε κανονικά. Στο Μαϊάμι θέλαμε να ξαναπάμε, έχουμε πολλά χρόνια να πάμε και τέλος πάντων αποφασίσαμε να το κάνουμε έτσι. Ήμασταν πολύ κοντά στο να έρθουμε Παναμά, αλλά μία μέρα θα έρθουμε σίγουρα και θα εξερευνήσουμε εκεί και τον Παναμά. Έχουμε ακούσει πολύ καλά λόγια. Λοιπόν. Θα πάμε και συνεχιζόμαστε. Και για τον τυφώνα ρωτάνε. Για τον τυφώνα, ναι, παιδιά, πέρασε ένας τυφώνας πολύ ξιστά από εδώ. Μελίσσα ή Μελισσούλα. Και πέρασε από εδώ ο τυφώνας. Δεν ήταν από εδώ. Εδώ είχαμε κατά μία έννοια τον απόϊχο του τυφώνα, δηλαδή βροχές, κεραυνούς. Θες να αλλάξουμε κιόλας κινητά, να αλλάξουμε λίγο τις γωνίες? Ναι, πάρε το αυτό. Στη Σάντα Μάρτα βασικά μας πλέον. Γιατί εμείς όταν πρωτοεπισκεφθήκαμε τη Σάντα Μάρτα, το νερό ήταν τέλειο της θάλασσας. Τέλειο, διάφανο, ήρεμο. Και φέτος πέρασαμε μια εβδομάδα εκεί και σχεδόν όλη η εβδομάδα είναι θολό, είχε λίγο κύματα. Ναι. Και λέμε τι γίνεται αυτό, καμία σχέση με το νερό που έχουμε συναντήσει την πρώτη φορά. Ναι. Και τελικά ήταν λόγω του τυφώνα του Μελίσσα. Αλλά εντάξει, θα επιστρέψουμε τώρα το Δεκέμβριο και θα την ξαναδούμε στη Σάντα Μάρτα. Υπήρξαν κάποια θεματάκια με τον τυφώνα, Μελίσσα. Ένας άνθρωπος, για παράδειγμα, ήταν στο ποτάμι στην Σάντα Μάρτα και τον χτύπησε κεραυνός. Τι δουλειά εκεί πέρα, Ναι, παιδιά, ήταν τραγικό. Το κτίριό μας το χτύπησαν. Ήταν άτυχος. Ναι. Πρόσεχε πώς το κρατάς, γιατί φαίνεται λίγο. Και όχι μόνο αυτό. Και άλλοι δύο πέθαναν. Ναι. Γιατί φαίνομαστε έτσι? Είναι το φως από πίσω. Πρέπει να το φέρεις λίγο πιο εδώ, γιατί σκάει ο ουρανός τώρα. Όσοι είχαν την τύχη να δουν το μάτι της νίκης από τόσο κοντά, παιδιά, χαίρομαι που αντέξατε. Λοιπόν, πάνε το λίγο πιο εδώ, θα έλεγα. Έτσι, εντάξει, να το καλύτερα. Okay.
Λοιπόν, anyway, και παιδιά, αυτό που έγινε είναι ότι πέρασε ο Μελίσσα. Εδώ υπήρξαν κάποιες απώλειες στην Κολομβία. Κάποιοι άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους από τους κεραυνούς. Γιατί εμείς βλέπαμε διαρκώς κάθε νύχτα, ακόμη και σήμερα, βλέπουμε καταιγίδες με κεραυνούς στο βάθος. Παιδιά, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα στη ζωή μου, ειλικρινά. Οριζόντια πάνε οι κεραυνοί. Ναι, γεμίζει ο ουρανός με κεραυνούς πάρα πολλούς, ασταμάτητα. Και συμβαίνει εν συνεχεία, ας πούμε, κατά εξακολούθηση σε 7 νύχτες στη σειρά, κάποιες νύχτες στη σειρά. Και λες, τι γίνεται, ρε παιδί μου, εδώ πέρα. Πέρασε από εδώ και πήγε τελικά κάπου αλλού. Πήγε IT, αν δεν κάνω λάθος. Έκανε πολύ μεγάλες ζημιές, προκάλεσε μεγάλες ζημιές. Πολλοί άνθρωποι πέθαναν εκεί και συνέχισε τέλος πάντων προς μια άλλη κατεύθυνση. Άγιο Δομήνικο, ίσως εκεί γύρω να τους δημιουργήσει θέματα. Εντάξει, σας τα δυσάρεστα τώρα. Ναι, και τέλος πάντων συνέχισε προς τα εκεί. Εμείς τώρα σιγά σιγά αναρρώνουμε από αυτό το τυφώνα ουσιαστικά. Αναρρώνουμε. Φαντάσου που ήταν τόσο μακριά, από ό,τι μας είπαν ότι ο τυφώνας πήγαινε πολύ αργά. Είχε γρήγορη, μεγάλη ταχύτητα ο στροβίλος, αλλά κινούνταν αργά. Οπότε κατέστρεφε πολύ πράγμα στην πορεία του. Εμείς τώρα σιγά σιγά, ας πούμε, καθαρίζει η κατάσταση εδώ πέρα. Ήταν που ήταν ούτως ή άλλως η περίοδος των βροχών εδώ στην Κολομβία, στην ακτή τέλος πάντων. Βρέχει πάρα πολύ από τον Οκτώβριο μέχρι τον Νοέμβριο προς Δεκέμβριο. Αλλά μην φανταστείτε ότι βρέχει όλη μέρα. Είναι όπως αυτό που έγινε σήμερα το πρωί. Ήλιος τροπικό, ας πούμε, θα το χαρακτηρίζαμε. Ανοίγει ο ουρανός 5-6 το απόγευμα, 1-2 ώρες βρέχει καλά. Μετά ηρεμία, ας πούμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει πλάκα. Περπατάω πολύ τόσο καιρό. Εδώ και από τη Σάντα Μάρτα, νομίζω. Οπότε φύγαμε στη Σάντα Μάρτα. Και επειδή ρωτάτε για τα πόδια μου μερικοί. Για το που περπατάς σε πόλη. Ναι, λένε έχουν σκληρίνει, έχουν γίνει σαν γυαλόχαρτα. Να ενημερώσω ότι δεν έχουν γίνει σαν γυαλόχαρτα. Το αντίθετο, μάλιστα, είναι πολύ μαλακά τα πόδια μου. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Το αντίθετο, απολέπιση γίνεται από κάτω. Φαίνεται έτσι πως γρατσουνιέται γιατί το δέρμα πάνω στις πέτρες και στα πετραδάκια. Γίνεται καλή δουλειά. Εδώ λέει η Δέσπο ότι μας παρακολουθεί χρόνια. Ναι. Από την Κρήτη. Και εμείς με αυταμάτητα. Ναι. Τι είναι αυτό το πράγμα. Ναι, δεν σταματάμε. Έχουμε κατακλείσει με τα βιντεάκια μας. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι λένε φτάνει πια. Σας έχω μπλοκάρει, λέει, σε 2 γλώσσες και μου ξαναεμφανίζεστε με νέα γλώσσα. Παιδιά, όποιος θέλει να μας κάνει blog, να ξέρετε, please κάντε μας 5 blog. Είναι το Hanomads το ελληνικό, είναι το Hanomads English, όπου ποστάρουμε στα αγγλικά. Είναι το Hanomads Brazil, που προφέρεται Brazil στα πορτογαλικά της Βραζιλίας και Brazil στα πορτογαλικά της Πορτογαλίας. Μετά είναι το Hanomads Espanol, που είναι το ισπανικό μας. Και τέλος, και το τέλος είναι το Hanomads Français, όπου πώς το λένε, αναρτούμε βίντεο στα γαλλικά. Βέβαια, τα καλύτερα γαλλικά του κόσμου. Ναι, δεν θέλω είναι να πω πολλά. Στα γαλλικά. Δεν θέλω να πω πολλά, γιατί μόλις ήρθαν και καθίσανε. Αλήθεια, αυτή είναι. Τρεις άνθρωποι από τη Γαλλία δίπλα. Δεν έχουμε μιλήσει μαζί τους ακόμη. Αλλά θα κάνουμε εξάσκηση μαζί, θα μιλήσουμε λίγο. Εντάξει, έχουμε κάνει 57 ώρες μαθήματα. Δεν έχουμε κάνει καθόλου εξάσκηση με το Opus. Είναι η πρώτη γλώσσα που ζοριστήκαμε λίγο να τη μάθουμε σε χρόνο τόσο πολύ. Ζοριστήκαμε, αφού δεν προσπαθούμε καν. Εντάξει, ναι, η αλήθεια είναι πια ότι όταν μάθαμε πορτογαλικά τα μάθαμε μέσα σε 3 μήνες. Δηλαδή, κάναμε μαθήματα Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο του 2022 κάθε μέρα. Και μία ώρα, και μία ώρα ξεχωριστά ο καθένας με τον δάσκαλο, ο οποίος ο καημένος δεν άντεχε και μία μέρα ήθελε ρεπό από εμάς δύο. Γιατί του είχαμε κλείσει όλη τη βδομάδα, οι δυο μας. Και ήταν και κατά τη διάρκεια του κορονοϊού, είχαμε και εμείς τον χρόνο μας, είχε και αυτό τον χρόνο του. Τον πήραμε κάθε μέρα, παραμάζωμα τα μαθήματα, τα κάναμε και μάθαμε πολύ γρήγορα γιατί παίζαμε μουσική, κάναμε Duolingo, βλέπαμε σειρές στο Netflix. Μία που θυμάμαι λέγεται 3%. 3%. Αυτό είναι. Μάθαμε γρήγορα πορτογαλικά. Σε 3 μήνες. Μετά ζήσαμε εκεί για 2 χρόνια. Κοίταξε, κάναμε 90 ώρες μαθημάτων πορτογαλικών και ζήσαμε 2 χρόνια στην Βραζιλία. Οπότε η εξάσκηση έγινε εκεί. Ολοκληρώθηκε το κεφάλαιο των πορτογαλικών. Και στη συνέχεια γυρίσαμε Ελλάδα, Θεσσαλονίκη για το καλοκαίρι για λίγο. Μόλις τελείωσε το συμβόλαιό μου εκεί στο Βρετανικό σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο στη Βραζιλία. Και ήρθαμε και λέμε πρέπει να μάθουμε Ισπανικά τώρα. Γιατί θα πάμε σε ισπανόφωνες χώρες. Οπότε λέμε ωραία, θα κάνουμε μαθήματα. Κάναμε 20 ώρες έτσι λίγο χαλαρά μέσα στο καλοκαίρι. Μπουμ! Φτάνουμε στην Λατινική Αμερική εδώ ξανά. Φτάνουμε Κολομβία και Περού. Και άρχισε η εξάσκηση. Ήμασταν λίγο άσχετοι. Οι ταξιτζίδες είναι οι καλύτεροι δάσκαλοι. Ταξιτζίδες δεν το αφήνουμε καθόλου. Και για πες, έχεις παιδιά. Και για πες, είσαι παντρεμένος, πού ζεις, έχεις παιδιά, τι δουλειά κάνεις. Πώς το λέτε αυτό στην πόλη σου, λέτε. Πώς το λένε στην πρωτεύουσα όμως. Και τους βομβαρδίζουμε και χωρίς να το καταλάβουν οι ίδιοι, μας βοηθάνε, γίνονται οι δάσκαλοι μας. Τους εκμεταλλευόμαστε. Ναι, άλλο που δεν θέλουν και αυτοί να κάνουν το χαβαλέ τους, οπότε έτσι μαθαίνουμε. Αλλά με τα γαλλικά,
Έχουμε κάνει, ενώ στα ισπανικά χρειαστήκαμε μόνο 20-25 ώρες. Ναι, αλλά και το πρόβλημα. Πορτογαλικά και ισπανικά μείναμε στις χώρες. Μπορείς να πεις ότι επειδή γαλλικά δεν είναι στη Γαλλία. Δεν είναι καθόλου το ίδιο αυτό το πράγμα. Δεν έχει καμία σχέση άμα μιλάς μόνο με τον καθηγητή σου, με το να μιλάς με όλους. Μπορούμε ίσως να πεταχτούμε γαλλική Γουινέα. Βασικά δίπλα μας το έχουμε τώρα. Άντε, τελειώσουμε το live εδώ και πάμε να τους κανονίσουμε. Πάμε να κάνουμε εξάσκηση εδώ, ήρθαν τα παιδιά. Εν τω μεταξύ, χαιρετίσματα, Χρυσούλα, στον Παναμά. Θα βρεθούμε όταν έρθει η ώρα, σίγουρα όταν έρθει. Γιώτα, να το κάνεις. Η Γιώτα τι λέει? Σχολή για να κάνει το ίδιο. Να κάνει το ίδιο, να γίνει ψηφιακό. Σχολή. Ναι, ψηφιακό. Ότι πάρα πολλά επαγγέλματα πλέον μπορούν να μετατραπούν σε διαδικτυακά. Ναι, ναι. Ας πούμε ψυχολόγος. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Διαδικτυακές κλήσεις με ψυχολόγο. Digital